AI και ψυχοθεραπεία. Το κάνω θέμα αυτό γιατί πολύ συχνά ακούω και από τα άτομα στη θεραπεία, αλλά και από γνωστούς, ότι πόσο βοηθάει το ChatGPT που του λέμε τι μας συμβαίνει κτλ. Και δεν θα ήθελα ακριβώς να πάρω θέση στο θετικό ή το αρνητικό, όχι γιατί δεν έχω άποψη, αλλά γιατί θεωρώ ότι όταν χρειάζομαι βοήθεια, θα πάρω βοήθεια από ό,τι μπορώ και από ό,τι μου δίνεται και από ό,τι μπορώ να δώσω στον εαυτό μου. Όμως, θα ήθελα να θέσουμε ένα θέμα για τις διαφορές και γιατί η θεραπεία δεν μπορεί να αντικατασταθεί με το AI ή το ChatGPT. Ένας από τους σκοπούς της θεραπείας είναι αυτά που κουβαλάω εγώ ως άτομο, τραύματα, συναισθήματα, γεγονότα, να μπορέσω να τα φέρω στην επίγνωσή μου, στο τώρα δηλαδή, και να επιτρέψω στον εαυτό μου να μιλήσει για αυτά. Η ανθρώπινη αλληλεπίδραση και η παρουσία ενός άλλου ανθρώπου είναι κεντρική σε αυτό το σημείο. Γιατί μιλώντας σε έναν άλλον άνθρωπο που με κάνει να αισθάνομαι ασφάλεια, είναι σαν να επιτρέπω στην ευαλωτότητά μου να υπάρχει σε μια άλλη πραγματικότητα. Επί της ουσίας μου μαθαίνει να διαχειρίζομαι αυτό που συμβαίνει μέσα μου σε νέα περιβάλλοντα. Και μου μαθαίνει ότι υπάρχει ασφάλεια στο να μπορέσω να μιλήσω για τον εαυτό μου, για τις σκοτεινές μου πλευρές, σε έναν άλλον άνθρωπο. Το AI είναι πολύ βοηθητικό για να μιλάω και να επιβεβαιώνει αυτό που αισθάνομαι ή αυτό που πρέπει να κάνω. Όμως, χάνει στο θέμα της συναισθηματικής νοημοσύνης. Δεν αναπτύσσω συναισθηματική νοημοσύνη όταν απευθύνομαι σε ένα κομπιούτερ, το οποίο απλά θα μου επιβεβαιώσει αυτό που αισθάνομαι και θα μου πει ότι μήπως να κάνεις αυτό, μήπως να κάνεις το άλλο. Είναι ok να εμπιστευόμαστε την τεχνολογία, να προχωράμε μαζί με αυτή, όμως δεν πρέπει να ξεχνάμε πόσο σημαντική είναι και η αλληλεπίδραση με έναν άλλον άνθρωπο και πόσο αποδεδειγμένα είναι πολύ ισχυρή για να βοηθήσει